του μαέστρου κ. Λιονέλ Τωρά. Monsieur le vice-maire, monsieur le représentant de la communauté religieuse, monsieur le maire de Leucate, mesdames, messieurs, la chorale Ostinato de Leucate est heureuse et très honorée de pouvoir chanter devant vous ce soir. Η χοροδία της Λεκάτ έχει τη μεγάλη τιμή και τη χαρά να τραγουδάει μπροστά σας. Δεν ακούμε τίποτα. Η χοροδία της Λεκάτ, καλύτερα. Ναι. Ωραία. Έχει τη μεγάλη τιμή και χαρά να σας τραγουδά απόψε. Nous faisons partie de l'école municipale de musique de Leucate qui a été créée en 1996 par monsieur le maire Michel Pi et la première adjointe Monique Ching, qui avait à cœur de développer la culture à Leucate. Προερχόμαστε από το μουσικό σχολείο του Δήμου της Λεκάτ, που ιδρύθηκε από το 1996. Ο κύριος Λιονέλ είναι ο μαέστρος μας. Η κυρία Μονίκ Σίνα. Ιδρύθηκε από τον κύριο Μισελ και την κυρία Μονίκ Σίνα. Nous sommes une chorale d'amateurs, tous unis par l'amour de la musique et du chant. Είμαστε μια χοροδία ερασιτεχνική που αγαπάμε πολύ το τραγούδι και τη μουσική γενικότερα. Nous sommes dirigés par notre maestro, Lionel Tora, qui est aussi le directeur de l'école municipale de musique. Μας διευθύνει ο κύριος Λιονέλ Ταγά, ο οποίος είναι και ο διευθυντής του μουσικού σχολείου του Δήμου της Λεκάτ. Nous sommes accompagnés au piano par Denise Diaz et à la flûte par Ludmila Fontanel. Η κυρία Ντενίς Διάζ και η κυρία Λουτμίλα Φοντανέλ στο φλάουτο, συνοδεύει απόψε. Notre répertoire comporte autant de classiques que de variétés. Το ρεπερτόριό μας είναι κυρίως κλασικό, αλλά υπάρχει όμως και μια ποικιλία τραγουδιών και κομματιών με την οποία ασχολούμαστε. Au-delà du barrage de la langue, nous espérons vous faire partager notre amour pour le chant, notre émotion, et nous vous souhaitons une très bonne soirée. Ελπίζουμε να επικοινωνήσουμε αυτή τη χαρά και το συναίσθημα που έχουμε μέσα μας για τη μουσική και για το τραγούδι, μέσα από τα τραγούδια που θα σας πούμε απόψε. Ελπίζουμε να απολαύσετε τη βραδιά. Je vous remercie et je laisse la parole à Elisabeth qui va nous présenter les différents morceaux. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τώρα θα δώσουμε το λόγο στην κυρία Ελιζαμπέτ, η οποία θα μας κάνει ένα μικρό προλόγο για κάθε τραγούδι που θα παρουσιαστεί. La mer. Le poète rend humaine la mer. Elle danse, elle est la bergère des bleus du ciel et de l'eau. Elle berce les paysages qui l'entourent. Et le spectacle perpétuel de ces vagues berce aussi l'auteur comme une douce chanson d'amour. En 1946, Charles Trenet interprète cette chanson. C'est son adaptation, Beyond the Sea, créée lors d'un voyage aux États-Unis la même année, qui permet à la mer de remporter alors un énorme succès et qui l'a fait désormais entrer au patrimoine musical français. Charles Trenet, né en 1713 à Narbonne, tout proche de Leucate, est mort en 2001 à Créteil. Il est surnommé le Fou Chantant. Το πρώτο τραγούδι για απόψε, La Mer, θάλασσα.
Σε αυτό το τραγούδι η θάλασσα παρουσιάζεται σε μια ανθρώπινη οντότητα, χορεύει, λυτινίζεται μέσα από τα κύματα, είναι προστάτηδα του καταγάλαμου ουρανού και των υδάτων. Ερμηνεύτηκε πρώτη φορά το 1946 από τον Charles Trenet και είχε τεράστια επιτυχία σε εθνικό αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο και αργότερα έγινε και δημιουργήθηκε και η αγγλική εκδοχή του κομματιού Beyond the Sea, πέρα από τη θάλασσα, όταν πραγματοποίησε το ταξίδι του Charles Trenet στις Ηνωμένες Πολιτείες. Γεννήθηκε ο Charles Trenet το 1913 στην Ναρμπόνne, μια μικρή πόλη κοντά στην Λεκάτ, και απεβίωσε το 2001.